Παιδιά, είμαι εδώ πάλι στον κόσμο. Με το πατίνι μου. Ναι, το βλέπετε. Και το μηχανή μου. Και το κόσμο. Αλλά εδώ πέρα έχουμε ένα φίλος. Το λένε Δημών. Ο ίδιος σαν Δημών. Θέλω να σας πω. Να σας το δείξω. Οκ, το είδατε. Να το βλέπετε. Το είδατε. Καλά. Να το. Δημών. Καλά, δεν το λένε Δημών, απλώς το λέω έτσι. Το λένε Ρεξ. Α, όχι, δεν τέλει να μου ακούσει. Τώρα τρώει. Παιδιά, κοιτάξτε τι τρώει. Άντε, φάε. Μπράβο σου. Είσαι πολύ καλός. Είσαι καλό παιδί. Και σήμερα δεν ξέρω τι να κάνουμε. Αν ξέρετε, κάντε like και subscribe. Πρέπει να πάρουμε ένα εκατομμύριο likes. Γι' αυτό να κάνετε like και δεν ξέρω τι να κάνουμε. Αυτό είναι όλο την Βουλγαρία. Πέρα είναι που τρώει. Που πίνει νερό. Να, πέρα κάνω το μηχανή μου. Έκανε λιγάκι τρύπα για να μπορώ να κάνω λιγάκι να πηδήξω. Πρέπει να πω είναι τρύπα. Να τη. Κοιτάξτε. Λιγάκι τρύπα που έκανε ο σκύλος μου. Ευχαριστώ πολύ για το σκύλο μου που το έκανε. Κοιτάξτε. Είναι πάλι πολύ μεγάλο. Και άλλο φαγητό να πάει αυτόν. Άντε ρε μαμά. Ω, πόσο φαγητό. Ко? Толкова гладно, почини съм виждала. И аз, нали?